Στο άγαλμα Βενιζέλου συγκεντρώθηκαν συνταξιούχοι από τη Θεσσαλονίκη διαμαρτυρώμενοι για άλλη μια φορά για τις περικοπές της συντάξης. Άνθρωποι μεγάλης ηλικίας μίλησαν για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι με τα βίας μπορούν πλέον να ανταποκριθούν στα έξοδά τους. Για πολιτικούς απατεώνες. Πολιτικούς αδίστακτους απατεώνες. Βέβαια δεν είναι μόνο η σημερική κυβέρνηση που έφερε τους συνταξιούχους αυτή την κατάντια. Οι συνταξιούχοι δεν το βάζουν κάτω, δεν πτωούνται από αυτά. Και αν δεν είχαμε και όλα αυτά τα συλλαλητήρια και όλο αυτό το ξεζυκωμό, οι αποφάσεις τους θα ήταν κάθετες πολύ πιο νωρίς. Δεν θα τους επιτρέψουμε, γιατί οι συντάξεις είναι πληρωμένες με το αίμα των συνταξιούχων από όσο ήταν εργαζόμενοι. Προσπαθούμε να τα βγάλουμε πέρα με όλες τις περικοπές. Και τελικά αυτά που πληρώσαμε θέλουν, δηλαδή μας τα κάνουν επιδόματα πρόνοιας, ας πούμε, και δεν είναι. Και χώρια από το τι παίρνουμε σαν χρήμα, γιατί δεν είναι μόνο αυτό, είναι και τα υπόλοιπα στην υγεία. Οι συνταξιούχοι προετοιμάζουν νέα μεγάλη συγκέντρωση στη Βόρεια Ελλάδα στις 13 Νοεμβρίου. Αυτοί πάνε να μας εξοντώσουν, αλλά δώστε τα... την είδηση σε αυτούς που κυβερνάνε ότι εμείς, και εγώ προσωπικά είμαι 82 χρονών, 83, 120 χρόνια θα ζήσω. Έτσι να τους πείτε. Θα ζήσω 120 χρόνια, αλλά δεν θα τους χαρίσω ούτε ένα μήνα σύνταξη. Πώς ζούμε, εμείς το ξέρουμε πώς ζούμε. Κάποτε δίναμε και κάνα κουλούρ, πέραν τα εγγόνια μας, ούτε εκεί μας, και ακόμα έχει συνέχεια. Τουλάχιστον σταματώσει εδώ πέρα το κακό, δεν συνεχίζει το πράγμα. Γιατί βγαίνετε σήμερα στον δρόμο? Βγαίνουμε γιατί, για να διεκδικήσουμε αυτά που μας έφαγαν, και τουλάχιστον πώς να έχουμε μια ξεπρεπή. Όταν γράφτηκα, το 1962 γράφτηκα στο ΤΕΒΕ, λοιπόν, τότε μας υποσχέθηκαν ότι θα είχαμε μια καλύτερη ζωή και μια καλύτερη αντιμετώπιση από την πολιτεία. Πούντα! Μια απόφαση από το μονομελές διοικητικό πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης ήρθε να ταράξει τα νερά, καθώς συνταξιούχος που είχε κάνει προσφυγή παίρνει 11.184 ευρώ, τα οποία αφορούν αναδρομικά δώρα και επιδόματα που του είχαν κοπεί παράνομα. Η εν λόγω απόφαση ανατρέπει τα δεδομένα για την περικοπή σε δώρα και συντάξεις που προβλέπονταν με τους νόμους του 2012. Η υπόθεση θα κριθεί οριστικά στο εφετείο που έχει προσφύγει ο ΕΦΚΑ για να μην πληρώσει το ποσό της πρωτόδικης απόφασης. Συνταξιούχοι αναφέρουν πάντως ότι τέτοιες δικαιώσεις υπήρξαν και στο παρελθόν, χωρίς όμως κανένας να πάρει τα λεφτά στα χέρια του. Κατάργηση του νόμου Κατρούκαλου. Όλοι σήμερα συγκινητοποιήσεις. Εκκρεμούν και άλλες ακόμη ανάλογες προσφυγές, ενώ σε εκκρεμότητα είναι και η απόφαση του ΣΤΕ κατά του νόμου Κατρούκαλου. Και δωρεάν υγεία.